Ξένος ήμουν 23 ετών και εργαζόμουν πλήρους απασχόληση σε μια πιτσαρία στην περιοχή μου. Δεν είμαι σίγουρος αν συνέβαιναν πράγματα πριν από αυτό, αλλά από όσο γνωρίζω όλα ξεκίνησαν και τελείωναν εκείνη τη νύχτα. Εγώ και ο καλύτερος μου φίλος, ο Τιμ, εργαζόμασταν νυχτερινές βάρδιες σε αυτή την πιτσαρία. Ήταν ένα πολύ μικρό μαγαζί με μόνο 3 ή 4 τραπέζια μέσα, επειδή ειδικευόμασταν σε delivery και take away. Και οι δύο, εγώ και ο Τιμ, βρήκαμε τις δουλειές μας εκεί όσο ήμασταν στο κολέγιο, αλλά δεν φύγαμε ποτέ, καθώς βρισκόμασταν σε μια ήσυχη αγροτική πόλη. Η δουλειά δεν ήταν πολλή δουλειά. Ποτέ δεν είχαμε πολύ άσχολες μέρες. Στην πραγματικότητα, απλώς υπήρχε σταθερή ροή παραγγελιών. Μερικές φορές αυτό το βράδυ είχε μια ελαφριά καταιγίδα έξω και σε αντάλλαγμα η δουλειά ήταν αργή. Υπήρχαν μερικές παραγγελίες εδώ και εκεί, αλλά γενικά δεν είχαμε πολλά να κάνουμε μέχρι τις 10 μετά μεσημβρίαν. Ο Τιμ πρότεινε να αρχίσουμε να καθαρίζουμε το μέρος και ίσως να τελειώσουμε ακόμη και 15 λεπτά νωρίτερα. Ξεκίνησα. Πήρα μερικά πανιά για να σκουπίσω τα τραπέζια όταν χτύπησε το τηλέφωνο στη ρεσεψιόν. Το σήκωσα μετά από μερικά χτυπήματα. Πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε σήμερα? Γεια σας. Περίμενα άλλα 5 δευτερόλεπτα πριν αφήσω το τηλέφωνο κάτω και κουνάω το κεφάλι μου. Ήταν απλώς μια φάρσα. Νόμιζα ότι επέστρεψα στο καθάρισμα των τραπεζιών. Αλλά στο μπροστινό μέρος του καταστήματος είδα μια λάμψη να έρχεται από το παράθυρο. Ένα αυτοκίνητο ήταν παρκαρισμένο λίγα σημεία πιο πίσω. Δεν μπορούσα να δω καλά από το παράθυρο στη βροχή, αλλά σίγουρα υπήρχε ένα φως στο αυτοκίνητο, όπως ένα κινητό τηλέφωνο ή κάτι τέτοιο. Η πιτσαρία ήταν σε ξεχωριστό χώρο στάθμευσης. Δεν υπήρχαν άλλα αυτοκίνητα, οπότε αυτός ήταν ο μόνος λόγος που τους πρόσεξα. Λίγο αργότερα, το τηλέφωνο χτύπησε ξανά. Ο Τιμ ήταν πιο κοντά, οπότε αυτή τη φορά το σήκωσε. Άκουσα την πνιχτή φωνή κάποιου να προέρχεται από το τηλέφωνο και μετά από μια σύντομη συνομιλία, ότι με έκλεισε το τηλέφωνο. Την ίδια στιγμή, το φως στο αυτοκίνητο έσβησε και έφυγαν. Είπα στον Τιμ τι είδα και πως ήταν λίγο περίεργο, αλλά εκείνος σήκωσε τους ώμους του και είπε ότι ήταν απλώς κάποιος ηλικιωμένος που παράγγελνε μια πίτσα για delivery. Κοίταξα πίσω στο πλέον άδειο πάρκινγκ. Δεν θα είχε πολύ νόημα για κάποιον να παραγγείλει μια πίτσα για delivery ακριβώς έξω από το κατάστημα, οπότε σκέφτηκα ότι ο Τιμ είχε δίκιο και ότι δεν ήταν τίποτα. Άρχισε να φτιάχνει την πίτσα ενώ εγώ συνέχιζα να καθαρίζω. 10 λεπτά αργότερα, ο Τιμ την έβαλε σε κουτί και μου την έδωσε για να την παραδώσω. Έτρεξα μέσα στη βροχή στο αυτοκίνητό μου και μετά έβγαλα τη διεύθυνση στο τηλέφωνό μου. 11 λεπτά αργότερα. Δεν ήταν και τόσο άσχημα. Βγήκα έξω και άρχισα να προχωράω προς τα εκεί. Οι δρόμοι ήταν άδειοι. Δεν υπήρχε κανείς έξω. Οι χάρτες Google με πήγαν σε μια γειτονιά γεμάτη μεγάλα σπίτια. Μετά με έβαλα να στρίψω σε ένα μακρύ δρόμο που οδηγούσε σε ένα διέξοδο, όπου υπήρχαν 3 ακόμη δρόμοι, ο καθένας οδηγούσε σε διαφορετικό σπίτι. Κατέβηκα από αυτόν που μου είπε ο χάρτης και σταμάτησα δίπλα στο σπίτι. Ήταν ένα από αυτά τα μεγάλα, ακριβά σπίτια, αλλά αρκετά παλιά και καθόλου μοντέρνα. Πάρκαρα το αυτοκίνητο, έλεγξα ξανά τη διεύθυνση με τον αριθμό του σπιτιού. Μετά πήρα την πίτσα και έτρεξα προς την μπροστινή πόρτα. «Για σας, παράδοση πίτσας». Έκανα ένα βήμα πίσω και κοίταξα την μπροστινή πλευρά του σπιτιού. Όλα τα φώτα ήταν σβηστά. Τον κάλεσα στο κινητό και τον έβαλα να καλέσει τον τύπο που παρήγγειλε. Το τηλέφωνο χτύπησε λίγο αργότερα και ο Τιμ μου είπε ότι η κλήση του πήγε κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Κούνησα το κεφάλι μου απογοητευμένος και έτρεξα πίσω μέσα στη βροχή στο αυτοκίνητό μου και μπήκα μέσα. Πέταξα την πίτσα στο κάθισμα του συνοδηγού και άρχισα να φεύγω με δυσκολία. Δεν ήταν ασυνήθιστο να παίρνω ψεύτικες παραγγελίες ή μηδενικές παραδόσεις, αλλά με ενοχλούσε κάθε φορά που επέστρεφα. Ο Τιμ καθάριζε και έλεγε ότι δεν υπήρχαν άλλες παραγγελίες. Έτσι, ήμασταν έτοιμοι να τελειώσουμε και να φύγουμε. Πέταξα την πίτσα στα σκουπίδια και άρχισα να το βοηθάω. Ήμασταν και οι δύο στο πίσω μέρος, καθαρίζοντας τους φούρνους και σκουπίζοντας τους πάγκους προετοιμασίας, όταν ακούστηκε ένας ξαφνικός κρότος από την μπροστινή πλευρά του κτηρίου. Κοιταχτήκαμε και μετά τρέξαμε μπροστά. Στην αρχή δεν είδαμε τίποτα, αλλά μετά ο Τιμ εντόπισε μια μικρή ρογμή στην πόρτα. Πήγα κοντά της, την άνοιξα και ακριβώς έξω υπήρχε μια βαριά πέτρα αρκετά μεγάλη για να την πετάξω και να κάνω κάποια ζημιά. Κοίταξα γύρω μου και είδα ότι το πάρκινγκ ήταν εντελώς άδειο και κανείς δεν ήταν κοντά. Ήμασταν και οι δύο πολύ μπερδεμένοι και κάπως φρικιασμένοι. Μίλησε για το ενδεχόμενο να καλέσει την αστυνομία, αλλά κανένας από τους δύο δεν ήθελε να το αντιμετωπίσει τώρα, για να βάλει τα πράγματα σε μια σωστή προοπτική. Ήταν 10 λεπτά πριν φύγουμε και αν τηλεφωνούσαμε θα ήμασταν εδώ για άλλη μια ώρα τουλάχιστον. Η ρογμή στην πόρτα δεν ήταν πολύ μεγάλη, δεν ήταν και τόσο αισθητή, οπότε επιλέξαμε να περιμένουμε και απλώς να πούμε στο διευθυντή μας την επόμενη μέρα.
Τελειώσαμε γρήγορα με το καθάρισμα και φύγαμε από την πίσω πόρτα όπου ήταν παρκαρισμένα τα αυτοκίνητά μας στο δρόμο για το σπίτι. Ξανασκέφτηκα όλα τα περίεργα πράγματα που συνέβησαν και με έκανε να νιώθω άβολα. Μπήκα στο δρόμο. Μου και μπήκα μέσα. Ήταν αργά, οπότε ήξερα ότι έπρεπε να πάω για ύπνο σύντομα, αλλά ήθελα πρώτα κάτι να φάω. Πήγα στην κουζίνα για να δω τι είχα, αλλά πριν καν ανοίξω το ντουλάπι, άκουσα ένα αυτοκίνητο να πιτσιλίζει μέσα από τις λακκούβες στο δρόμο έξω από το σπίτι μου από τον ήχο του. Κατάλαβα ότι ήταν πάρκινγκ. Περπάτησα στο παράθυρό μου και κοίταξα έξω βλέποντας ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο ακριβώς μπροστά από το δρόμο μου. Μου πήρε μόνο ένα δευτερόλεπτο για να συνειδητοποιήσω ότι ήταν το ίδιο αυτοκίνητο που είχα δει έξω από την πιτσαρία. Ένα κρύο χτύπημα με διαπέρασε και έμεινα στο παράθυρο για να δω τι έκαναν. Το αυτοκίνητο ήταν ακόμα αναμένο, αλλά δεν μπορούσα να δω από το παράθυρό τους μετά από ένα λεπτό ακινησίας. Έβγαλα το τηλέφωνο μου και κάλεσα τον Ντιμ, λέγοντάς του ότι νομίζω ότι ένας από τους πελάτες με ακολούθησε μέχρι το σπίτι και ήταν παρκαρισμένος ακριβώς έξω από το σπίτι μου. «Σοβαρά μιλάς, πρέπει να καλέσεις την αστυνομία. Κάτι δεν πάει καλά», είπε, παροτρύνοντας με να κλείσω το τηλέφωνο και να καλέσω αμέσως την αστυνομία. Δεν ξέρω γιατί ήμουν τόσο νευρικός που κάλεσα την αστυνομία, αλλά ακούγοντας τον Ντιμ να λέει, ένιωσα καλύτερα. Απομακρύνθηκα από το παράθυρο και κάλεσα το 911. Η κυρία στη γραμμή είπε ότι θα είχαν κάποιον στο δρόμο τους και ότι έπρεπε να μείνω κρυμμένος και να περιμένω. Άκουσα μια πόρτα αυτοκινήτου να ανοίγει και να κλείνει, οπότε είπα γρήγορα εντάξει και έκλεισα το τηλέφωνο κοιτάζοντας πίσω από το παράθυρο. Ένας άντρας περπατούσε στην είσοδο του σπιτιού μου. Φορούσε σκούρα ρούχα που κάλυπταν όλο του το σώμα, μια κουκούλα που κάλυπτε το πρόσωπό του καθώς πλησίαζε το σπίτι. Έκλεισα τις κουρτίνες δίπλα στο παράθυρο και περίμενα. Σκάλα έφτασα στην μπροστινή πόρτα και μετά συνέχισα στο μπροστινό μέρος του σπιτιού μέχρι που έφτασαν έξω από το παράθυρο και σταμάτησαν. Η ξαφνική σιωπή έκανε τον ήχο της βροχής όλο και πιο δυνατό. Ένιωσα σαν να στεκόμουν εκεί ήσυχα για λεπτά πριν κάνω ένα βήμα μπροστά και μετακινήσω την κουρτίνα 1 εκατοστό στο πλάι, αρκετά ώστε να ρίξω μια ματιά μέσα από τα κρύα μάτια του άντρα. Ξαναπήγα σε μένα, άφησα την κουρτίνα και ο άντρας χτύπησε το παράθυρο. Στάθηκα λίγα μέτρα μακριά, τρομοκρατημένος μέχρι θανάτου. Όσο γρήγορα ξεκίνησε, τόσο γρήγορα τελείωσε, δεν υπήρχαν άλλα χτυπήματα, ούτε βήματα, τίποτα δεν έμεινε παρά μόνο ο ήχος των σταγόνων της βροχής που χτυπούσα στο παράθυρο, αν και δεν άκουσα ποτέ τον άντρα να φεύγει. Είχε φύγει. Όταν εμφανίστηκε η αστυνομία, δεν υπήρχε αυτοκίνητο ή άντρας. Τους είπα όλα όσα είχαν συμβεί από τη μέση της βαρδιάς μου μέχρι το τέλος της νύχτας. Με κοίταξαν σαν να ήμουν τρελή και ένα μέρος μου ένιωθε και αυτό τρελή. Τίποτα από αυτά δεν είχε νόημα και δεν φαινόταν να υπάρχει κανένα κίνητρο για να κάνει ο άντρας αυτό που έκανε ειλικρινά, επειδή όλη νύχτα με είχε κάνει θάλασσα για λίγο. Περνώντας κάτι τόσο παράλογο όσο αυτό, ήταν απλώς με το μυαλό μου. Ελπίζω ότι μοιράζοντας αυτό κάποιος μπορεί να με βοηθήσει να καταλάβω τι συνέβη γιατί ο άντρας έκανε αυτό που έκανε. Ακούγεται περίεργο, αλλά ακόμα και τώρα, όταν η ησυχία γίνεται πολύ μεγάλη τις βροχερές μέρες, υπάρχει ένα απόκοσμο συναίσθημα που με διαπερνά και με φέρνει πίσω σε εκείνη τη νύχτα, ξένη.